Ξέρετε τι έχουν παρατηρήσει τώρα? Βλέπετε όλο αυτό? Εκείνο είναι το καταφύγιο που περάσαμε πριν και ήταν χιονισμένο. Δείτε εδώ έχει γίνει πράσινο όλο. Και περνούσαμε και λέμε μα περάσαμε από εδώ, δεν περάσαμε. Τελικά περάσαμε, απλά λιώσαν τα χιόνια. Δείτε εδώ, το ίδιο μέρος, τελείως διαφορετική εμφάνιση. Δείτε πόσο χιονίζει. Έχουμε φτάσει μέχρι το μέρος που σκέφτομαι να κάνω το καταφύγιο μου. Είναι εκείνο εκεί. Βλέπετε εδώ, εδώ θέλω να κοιμηθώ. Αλλά πρέπει να φύγουν όλα αυτά